Η εκτίμηση για τα έσοδα και τα έξοδα μιας μελλοντικής χρονικής περίοδου είναι μια πολύ σημαντική διαδικασία για τον κάθε πολίτη, τα νοικοκυριά, τις επιχειρήσεις και φυσικά τα κράτη. Οι κεντρικές κυβερνήσεις, οι αρχές τοπικής αυτοδιοίκησης, οι δημόσιοι οργανισμοί και ιδιωτικές εταιρείες ετοιμάζουν και υλοποιούν προϋπολογισμούς σε ετήσια και σε πολυετή βάση. Αντίστοιχα, τα νοικοκυριά πρέπει να κάνουν τον δικό τους οικογενειακό προϋπολογισμό. Δηλαδή να υπολογίζουμε τα έσοδα και τα έξοδα που έχουμε κάθε μήνα, να προσπαθούμε να αποταμιεύουμε χρήματα για μελλοντικές ανάγκες αλλά και απρόβλεπτα γεγονότα. Την ίδια στιγμή, αν σκεφτόμαστε να κάνουμε δάνειο, είναι πολύ σημαντικό να βεβαιωθούμε ότι μπορούμε να ανταποκριθούμε στην αποπληρωμή του. Με ορθολογικό σχεδιασμό μπορούμε να ενισχύσουμε την οικονομική ασφάλεια της οικογένειάς μας.